έχουμε Λαμπρόπουλος. Και στο δεξί διάδρομο Μασούρας. Για τον δεξί διάδρομο Μασούρας με ένα Z125 και για τον αριστερό διάδρομο Λαμπρόπουλος, BMB Moto, Racing by Koyas, Gasper Racing, Drag Pass και Art Nouveau Café Barta. Λοιπόν, ο χρόνος για τον Λαμπρόπουλο στον αριστερό διάδρομο 15.77 με 193 έξοδο. 15.77, ενώ για το δεξί διάδρομο 13.369.